Σας καλωσορίζουμε στο Open House Athens. Φέτος, μέσα από τη διαδικτυακή εκδοχή της εκδήλωσης, μπορούμε να σας ξαναγήσουμε όπου και αν βρίσκεστε. Είμαι η Μανουέλα και σήμερα βρισκόμαστε στο νέο κτίριο της Κοσμοτέ TV, σχεδιασμένο από τους Chelsea Architects. Πρόκειται για την μετατροπή ενός υφιστάμενου εγκαταλειμμένου κτηρίου και μετατροπή αυτού σε ένα σύγχρονο state-of-art κτίριο γραφείων και τηλεοπτικών στούντιο. Στόχος ήταν η δημιουργία ενός landmark για την περιοχή, στοχεύοντας την αναζωογόνησή της. Την κατασκευή ανέλαβε η Demand Real Estate Development. Είμαστε η Νατάσα Λιανού και ο Ερμής Αλβατζής και είμαστε οι Chelsea Architects. Το γραφείο μας ασχολείται με έργα διαφόρων κλιμάκων, γραφεία, master plans, εσωτερικά, αλλά μας ενδιαφέρουν κυρίως μεγάλα έργα που μπορούν να επιδράσουν και να αλλάξουν τη ζωή πολλών ανθρώπων, να δημιουργήσουν νέες ταυτότητες και να δώσουν νέες ποιότητες σε μια πόλη. Το 2016, ο ιδιοκτήτης του κτηρίου και εργοδότης μας, ο T-State, είδε και επέλεξε και εμπιστεύθηκε το αρχιτεκτονικό όραμα, το οποίο το φέραμε μαζί εις πέρας και το κάναμε πραγματικότητα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, λοιπόν, πηγαίνει στον εργοδότη μας και επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στην ευρύτερη οικογένεια του ΟΤΕ, το χρήστη Κοσμοτέ TV, καθώς επίσης και τον όμιλο ΟΤΕ και τη διοίκηση και κυρίως τον πρόεδρο, τον κύριο Μιχάλη Τσαμάτζ, για την εμπιστοσύνη που έδειξε στο έργο από την αρχή μέχρι το τέλος. Το έργο αφορά στη μεταμόρφωση ενός υφιστάμενου κτηρίου και τη μετατροπή του σε ένα νέο κτίριο, φρέσκο κτίριο γραφείων, σε συνδυασμό με τηλεοπτικά στούντιος. Αυτό που κρατήσαμε από το υφιστάμενο κτίριο, το οποίο αποτελούσε το εργοστάσιο εκτύπωσης του Χρυσού Οδηγού, ήταν στην ουσία ο σκελετός του, διότι λόγω χρήσης έπρεπε να διατηρηθεί. Η μορφολογία του υφισταμένου χωρίζεται σε τρία κομμάτια. Μια υφιστάμενη κατάσταση με δύο διαφορετικά ύψη στο ένα μέρος του και μια νέα προσθήκη χαμηλότερο ύψος στο μπροστινό μέρος. Η πρώτη αρχιτεκτονική κίνηση ήταν και η ιδέα πώς θα ενώσουμε και θα ενοποιήσουμε όλα αυτά τις διαφορετικές υψομετρικές, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε μία ενιαία ταυτότητα. Προγραμματικά, λοιπόν, χρησιμοποίησαμε αυτά τα τρία κτίρια σαν τρεις διαφορετικές προγραμματικές ζώνες του κτηρίου. Η πρώτη ζώνη είναι η βόρεια ζώνη, η οποία έχουμε πλέον τη διοίκηση του κτηρίου και τα γραφεία. Η νότια ζώνη είναι το διόρροφο κτίριο, που έχουμε τους τεχνικούς υποστηρικτικούς χώρους των στούντιος. Και η κεντρική ζώνη είναι η καρδιά του κτηρίου, η οποία το μισό τμήμα χωρίζεται στα τηλεοπτικά στούντιος, 1000 τετραγωνικά στούντιος και άλλα 1000 τετραγωνικά που έχουμε την πλατεία του κτηρίου, την πλάζα. Στην ουσία δημιουργήσαμε μια κεντρική πλατεία του κτηρίου, όπου όλες οι ομάδες και όλα τα τμήματα μπορούν να ενώνονται και να επικοινωνούν ώστε να παράγουν το τηλεοπτικό προϊόν. Η πλάζα αποτελεί ένα χώρο 1000 τετραγωνικών, 8 μέτρα ύψος. Υπήρχαν δύο υφιστάμενες κολόνες στο χώρο, που από εκεί γεννήθηκε η ιδέα του δέντρου και των κλαδιών, όπου έρχονται και σκεπάζουν τον ουρανό της πλατείας αυτής. Ο ουρανός είναι σχεδιασμένος ώστε να δημιουργεί ένα πορόδες και να απαντάει σε όλες τις ακουστικές απαιτήσεις, ώστε να μετατρέπει αυτόν τον ενιαίο χώρο 1000 τετραγωνικών σε έναν ιδανικό χώρο εργασίας. Στην πλάζα επίσης δημιουργήσαμε ένα mezzanine επίπεδο και μία γέφυρα που στην ουσία ενώνει τόσο σχηματικά όσο και ενοιολογικά όλες τις χρήσεις, τη διοίκηση με τους τεχνικούς χώρους και διασχίζει την πλάζα παράγοντας ένα συναρπαστικό χώρο. Η αρχική ιδέα του σχεδιασμού ήταν πώς θα χτίσουμε το φως. Δηλαδή αυτή η μετατροπή της πρώτερης κατάστασης του υφισταμένου, δηλαδή η εκτύπωση, αυτό το αναλογικό μέσο, πώς θα το φέρουμε στον 21ο αιώνα, στην εποχή της τεχνολογίας του ίντερνετ. Συνεπώς, πώς θα μετατρέψουμε το χαρτί σε φως. Αυτό λοιπόν το στοιχείο χρησιμοποιήθηκε ούτως ώστε
να μορφοποιήσουμε τις όψεις, οι οποίες αποτελούνται από ένα ειδικό υλικό, το οποίο διαχέει το φως. Άρα η ιδέα στην ουσία ήταν να χτίσουμε το φως και βρήκαμε αυτό το υλικό στο οποίο κλείνουμε το φως και το μορφοποιούμε. Ταυτόχρονα όλος ο σχεδιασμός έχει να κάνει με μια νέα ταυτότητα τόσο του κτηρίου, αλλά και μια ταυτότητα που εκφράζει το χρήστη και κοιτάει προς το μέλλον και προς την εποχή που είμαστε, την ψηφιακή. Το έργο, λόγω της χρήσης του, δηλαδή και γραφεία και στούντιος, είχε πολύ αυξημένες ακουστικές και τεχνικές απαιτήσεις που έπρεπε να τις φέρουμε εις πέρας. Επομένως, ο σχεδιασμός στο σύνολό του ικανοποιεί τόσο τη λειτουργικότητα και τις απαιτήσεις του χρήστη, αλλά ενσωματώνει όλες τις τεχνικές απαιτήσεις που έπρεπε να υπάρχουν ώστε να γίνει ένα λειτουργικό και υψηλών απαιτήσεων στούντιος, τηλεοπτικά στούντιος και χώροι εργασίας. Στόχος των όψεων ήταν να ενοποιήσουμε τους τρεις υφιστάμενους όγκους και παρά τις διαφορετικές στάθμες τους να δημιουργήσουμε μια ενιαία σιλουέτα. Έτσι δημιουργήσαμε αυτές τις τρεις λευκές ζώνες, τις οριζόντιες ζώνες οι οποίες διατρέχουν περιμετρικά το κτίριο και οι οποίες λειτουργούν σαν βιοκλιματικά σκίαστρα, τα οποία καλύπτουν και προστατεύουν από το έντονο ηλιακό φως το εσωτερικό του κτιρίου. Το έργο αποτελεί, πιστεύουμε και θεωρούμε, μια μετάβαση από το παρελθόν σε ένα πολύ φωτεινό μέλλον.